Ωραία. Πού είναι το κομμένο. Έλα Γιάννη, τράβα από τώρα πήγαινε και με το πάω. Τράβηκα, το τράβηξα. Έλα πήγαινε το τάξη, πήγαινε. Έλα, μια λαμνιστική περιμένω. Δεν θα κανάει, έλα το δω. Κάθε διαμέρι να βρήκες τι είναι! Να βρήκες το πάνω! Θα πρέπει να ακροβάρεις, να το δω. Να πρέπει να βάλεις! Ήδη μες στην αρένα. Μες στην αρένα ήδη. Θα πάμε γελάει. Έχω κάνει έτσι τα σκουνιά και είμαι μες στην αρένα όλο ένα. Περιμένω αντίπαλο. Περιμένω αντίπαλο. Πού? Είμαι μέσα στο ρί. Περιμένω να περάσει το καναπίδι. Πήγαινε γαμίσου. Πήγαινε γαμίσου. Έχουμε τραγούδι. Άστα τουρπίνα, άστα! Κύριε Ρέση. Άστα! Ο κύριος τον ξέρει τον κύριο. Με 2,5 τουρπίνες που δεν θα τραβήξω γάμο την Παναγία σου. Την άλλη δεν είναι στην κηδέ! Όχι. Θα κάνουμε την τουρπίνο! Α, το είδα. Είδα πολλές εξαγωγές. Ο Γιώργος! Γιώργη, κάνουμε μια χαρή. Ζετόν και από κάτω μέταλλο. Που δεν να γράψει πάθυρας και από κάτω κούφιο. Ο καθένας το ποτήρι να λέγει! Γράψε! Τι να γράψει κούβιο. Τώρα μα το φέρω. Περίμενε. Εδώ βάλε σημαίνει Ναι μου. Το άκουσες! Να βάλεις σπορτ λέει σημαίνει δύναμη! Έλα το! Γράψε εγώ, όλα. Γράψε. Τράβα! Να μας πεις ένα τραγούδι. Γιατί δεν μου! Έλα εδώ! Για να μην χάσουμε τα ποτήρια μας! Πού είναι εσείς? Πού πάνε τα παιδιά, πού πάνε. Φόρτ, δεν θα γράψει και πώς του. Πρέπει το θέλει! φόρ, σημαίνει δύναμη. Τόσο πολύ. Όμως δεν πειράζει τώρα άμα σου λέμε κοντά τότε όμως δεν είναι κοντή! Ναι και τώρα είναι βανέα τους, δεν είναι εδώ! Τι είναι, δύναμη! Εντάξει, Εντάξει. έτσι να τα πούμε. Τουρπίνα! Εσύ δεν είναι το ποτήρι σου που είναι! Ανατολικής Γερμανίας και από κάτω δεν υπάρχει στο χάρτη! Σ' άρεσε, Μας παραπήγε κάτι ρε κουμπάρι μου σου το. Για τραβάει. αυτό δεν υπάρχει! Ωραία. Αυτός μπορεί να μην το βλέπει στο χάρτη. Αυτός ο κύριος μπορεί να μην το βλέπει στο χάρτη. Εντάξει, δεν έχει ψωμιά. Ωραίος ο Γιώργης. Ενώ τάσεις ας πούμε ωραία είναι εσείς. Έλα, Ξέρει, πετάξου, από του χάρτη, μπορεί να το βρει. Γιατί είσαι ένας δεν είναι διαμαντίας εσύ. Τι είναι το... Ένα κομμάτι με την Ζετό πιθάρα. και ένα σπύρο. Ζετό, πώς το λένε. Ζετό, πώς το λένε. Τι κάνεις είναι. Αναπιά, οσμανιά. Να πω κι εγώ κάτι. Γράψω τα ποτήρια σου. Με ποιανού το μέρος είμαι κι εγώ. Γράψω μου κείμενο. Πες μου γραφή. Έλα Γιώργο. Κιθάρα. Την κιθάρα. Όχι, όχι. Σε διαφέρει! Όχι, πάτε σε διαφέρει! Σε διαφέρει! Το ξέρω! Άλλο δρά. Γράψε πάντα! Έλα, τίνιο μου. Θα πάρεις τον καθένα! Ο πρόεδρος που είσαι εκεί! Λέει ανοίγει! Τι! Τα αγαπάω, σε εκτιμάω. Αγγλοσάξονες τα €500. Το Σιμώνι κάνει €500 στο Ζετό.
Μάνα μου έχεις μείνει χείρα, ρε μπουρκα μου έχεις μείνει χείρα, πάνω να σε το. Μας πέφτουν το καυτέρδι. Αντέξε το αρχίδι. Δεν ξέρω, αλλάζω ματικάρια που θα βάλει. Πόση πήγες έχεις δώσει στην τουρμπίνα? Υπερφυσική είναι. Υπερφυσική είναι. Τράβα εδώ δουλάκι μου, τα λατήρια εδώ, τα διπλά. Δείξε μου, δείξε μου. Ρε παιδιά. Έλα εδώ ρε μάστορα να σου πω. Τι πέταγε μωρέ μαλάκα. Διπλά λατήρια. Τι πέταγε, βαριόμουν. Είναι απίστευτα πράγματα αυτά που γίνονται. Έχει πετρέλαιο μέσα. Κοίτα, να σου πω κάτι. Και μετά θέλουν πρώτα δένο. Έχω πλημμένο, περιποιημένο. Και μετά όποιος ζητάρει, μπαίνουμε στη λάθη. Και δεν θα πούμε από το γύρω-γύρω, από το δεν θα παρέσουμε εσύ. Πρώτα δέσου. Έτω λοιπόν ό,τι πια ο έχεις από το Παπαπόλο το λέει. Πάθηνα! Γιατί είσαι κάποιοι καπούλες και τέτοιοι και καπούλες. Πού να ζουνάνε! Πού να ζουνάνε! Τα λατήρια παιδί μου, τα λατήρια τα φοβάμαι. Εδώ Όλους από πόνους, πόνους! Τα καλά μου τα λέτε! 8 αντίβαρα μέσα. Θες να πάμε να ζυγιάσουμε? Θες να πάμε να ζυγιάσουμε? Θες να πάμε να ζυγιάσουμε? Δεν θες να πάμε να ζυγιάσουμε? 8 αντίβαρα πίσω και 13 μπροστά. Πάμε να ζυγιάσουμε. Δεν γίνεται αυτό. Πάμε να ζυγιάσουμε. Τι να ζυγιάσουμε τώρα? Το πουλί μας το ζυγιάσουμε. Εγώ θα σου τα δω κόκο. Τι πρόβλημα έχουμε? Ζυγαριά. Τι πρόβλημα έχουμε? Συγγνώμη παιδιά, τι πρόβλημα? Πότε έχω βάλει αντίβαρα πίσω και τα λοιπά. Δεν τρέπεσαι τα μούτρα σου με έναν κολεσό που δεν σε παίρνει ο δρόμος και τρέμουνε τον που σε βλέπουνε και μιλάτε από το καστεράκι. Παίρνει σε βήμα. Δεν τρέπεσαι. Τράβηξε το βραδάκι. Θα κατεβεί από κάτω. Θα μου δείξει από κάτω. Δεν τρέπεσαι τα μούτρα μου αυτό. Μα το είναι. Πες του, δεν τρέπεσαι. Δεν μπορώ να το κουμπίσω σένα γιατί πάω και θέλω τα χέρια μου. Γαλλίκα μου θα σου πάρω να ζετώ Κωνσταντινή. Μάλλον θα σου πάρω να ζετώ. Μάλλον μας κλέψε. Εγώ να σου πω μια
κοίτα. Αν με προκάλαγε να το καταφέρει, ήθελα να πάρω πρώτα ένα μετέλειο του Πενεζίνα και μετά θα τον εδέσω. Εγώ. Πρώτα. Πρώτα τα δένουμε. Και μετά. Θα πηδήξουμε εδώ. Και μετά. Θα κατέβουμε εδώ. Αν έχεις 4 ρόδες, θα κατέβουμε εδώ. Σιγά το κενό! Θα κάνουμε και territorio! Και τούτο θα σκαθώ. Και τούτο θα βάλω και εγώ. Έκανε βέτσι κάτω. Γιατί Ας το πίσω γιατί ξέρεις τι, πρέπει να φέρουμε το κούλα το ποιο είχε κούλα. Για να μην κόψεις τα πόδια ρε! Και δεν μπορεί να βαρύνει το κόμπλε. Τράβηξε ένα μάτι πώς θα κάνω, φύγουμε! Τα παπούτσια! Έλα, έχω παπούτσια! Α, το τράβηξε. Τράβηξε! Γιατί έχουμε βάλει στίγμα με τα πέσια! Μισό λεπτό! Ότι δεν χωρεί άλλα παπούτσια για να ανεβεί απάνω! Έλα βάλεις τον κουό! Βάλε! Βάλτε το κοτσαδορίσια, μαλακά, φτιάχτησια. Καμάει μου το κοκκαδό, μην πάθεις καμία ζημιά! Ίσια. Δεν λυπήλια! Δεν μπαίνει το πύλο μέσα! Πάτε έτσι, μπαίνει πάνω. Τι πάθεις, Μπαίνει ρε, μπαίνει την πηλιά. Μπαίνει! Έλα πίσω! Όπα, να το βάλει πίσω, να κάνει ωραίες δουλειές! Θα χαμηλώσουμε εκεί. Όχι, όχι, όπως είναι το πίσω! Άστρε, παιδί μου. Να το δώσει. Πες, να το καθίσει να μούτρα. Τι λέει με μαλάκα, τι λες? Αλλαγή λες? Τι πήγε, άδω. Το βιντεο γεμάτο είναι. Άστε να το βάλει, το βαριέμαι, δεν είναι άλλο. Δεν το ξέρω εγώ, δεν είναι άλλο. Την τιμή, τι νούμερα είναι. Περίμενε. 32. Έλα, για πάρ' το εδώ. Κοιτώ, 6-27. Φύγε. Φύγε Βαγίδη. Μπράβο, Γιάννο. Ξεκίνα, είναι πρώτο, ξεκίνα!
Έλα. Δεν τρέπεσαι. Τι απόξω. Έλα μέσια. Έλα ρε μαλάκα. Θα τα φέρουμε και εδώ μετά, έλα. Πάρε, έλα. Έλα μέσια. Δεν ξέρω τι κάνει. Έλα μέσια. Δες το νου. Γύρνα. Τάση. Έλα ίσια. Έλα μπούκα μέσα. Γύρνα. Έλα μωρέ. Και δεν μύρπηκα μωρέ. Πάρε, έλα. Άστο το πάρω εγώ, έλα, άστο το πάρω εγώ. Πάτε του κοτσαδόρου εσείς και στο δωράκι και μετά... Δωράκι, φτιάχνε το κοτσαδόρο πρώτα και μετά ανεβαίνεις. Φτιάχνε το κοτσαδόρο πρώτα. Κοίτα το κοτσαδόρο. Καλά είναι για σένα, ναι. Καλά είναι για σένα. Ωραία, πάτε το κοτσαδόρο, πάρε ένα πολύ καλά. Περίμενα, που είναι καλά, περίμενα. Τι είναι αυτή ρε μαλάκα. Ας τον άλλο που τον οβάει να τραβήξει. Όχι, δεν πάει να σε δει. Κάτω εκεί που ήταν να πάει και τα σύνδια.